Στην εκπομπή Super Κατερίνα μίλησε το πρωί της Τρίτης, ένα δεύτερο, ο Άκης Δίξιμος, ο οποίος μεταξύ άλλων αναφέρθηκε στον χαμό του Πάνου Νάτση και στην επικοινωνία που είχε με την σύντροφό του Διονυσία, η οποία ήταν και αυτή που αναγνώρισε το πτώμα του. Όπως εξήγησε ο Άκης Δίξιμος, η Διονυσία είναι κολλητή του. Εκείνη και ο αδικοχαμένος ηθοποιός είχαν μάλιστα κάνει σχέδια για να δημιουργήσουν τη δική τους οικογένεια. Η αποκάλυψη του Άκη Δίξιμου για το πτώμα του Πάνου Νάτση. Η Διονυσία, η κοπέλα του, είναι κολλητή μου φίλη, αυτό το διάστημα είμαι και εγώ κοντά της. Πήρα τη Διονυσία τυχαία τηλέφωνο να δω τι κάνει, το σηκώνει με κλάματα. Εκείνη την ώρα βρισκόταν στο νοσοκομείο, μόλις την είχαν καλέσει για να αναγνωρίσει το πτώμα του Πάνου. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να τον αναγνωρίσει. Η αλήθεια είναι ότι τον αναγνώρισε από μέλος του σώματός του ουσιαστικά. Δυστυχώς, δεν αναγνωριζόταν. Ήθελαν να κάνουν οικογένεια. Σύντομα θα μετακόμιζαν στο σπίτι τους. Νομίζω ότι η Διονυσία δεν έχει συνειδητοποιήσει ακόμα τον χαμό του, είπε χαρακτηριστικά ο Άκης Δίξιμος.